Γεια σας, είμαι ο Ηλίας ο Κουμπούνης. Είμαι λίγο βραχνιασμένος σήμερα, δεν πειράζει. Καλησπέρα. Θα περάσει το αυτό, καλησπέρα. Στα πλαίσια ενός εκπαιδευτικού προγράμματος με το τίτλο Positivity Coaching της σχολής Positivity, θα σας παρουσιάσω και εγώ σήμερα ένα θέμα από αυτά που ασχοληθήκαμε στα πλαίσια της εκπαιδευτικής διαδικασίας, το οποίο αφορά την θετική ψυχολογία. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο της θετικής ψυχολογίας θα μιλήσουμε και για τις ευεργετικές ιδιότητες του γέλιου. Να ξεκινήσουμε όμως τι είναι αυτή η θετική ψυχολογία. Η θετική ψυχολογία είναι ένας επιστημονικός κλάδος της ψυχολογίας, λειτουργεί από το 1998 και ουσιαστικά τι ήθελε να κάνει αυτός ο κλάδος, ήθελε να συμπληρώσει την υπάρχουσα σχολή ψυχολογίας, η οποία η υπάρχουσα κλασική σχολή ψυχολογίας μας λέει ότι ασχολείται κυρίως με τα αρνητικά συναισθήματα και με τα μειονεκτήματά μας, όμως οι έρευνες που έχουν γίνει έχουν δείξει ότι το να ασχολείσαι συνέχεια με τα αρνητικά συναισθήματα δεν σημαίνει αυτό ότι αυτόματα είσαι χαρούμενος. Δηλαδή το ότι μειώνεις τη λύπη σου, μειώνεις τη μελαγχολία σου, μειώνεις διάφορα στενάχωρα συναισθήματα, αυτό δεν σε οδηγεί αυτόματα στην χαρά και σε ό,τι άλλο ευχάριστο μπορεί να μας δημιουργήσει αυτή η διαδικασία. Επομένως, έχει τη θετική ψυχολογία, η οποία εστιάζει στα ταλέντα, τις δεξιότητες, τα χαρίσματα και τις ικανότητές μας, με στόχο να τα αυξήσει. Η θετική ψυχολογία έχει ξεχωρίσει 10 βασικά συναισθήματα. Δεν είναι βέβαια μόνο αυτά, αυτά όμως είναι η βάση. Ποια είναι αυτά τα συναισθήματα? Είναι η αγάπη, η χαρά, η ευγνωμοσύνη, η διασκέδαση, το ενδιαφέρον, η ελπίδα, η έμπνευση, το δέος και η περηφάνεια. Άρα με αυτά τα συναισθήματα έχουμε να ασχοληθούμε. Οι έρευνες επιπλέον έχουν δείξει ότι όταν εφαρμόζουμε τη θετική ψυχολογία στην εργασία μας, μπορεί να αυξηθεί η παραγωγικότητα, μπορεί να προσληφθούμε πιο εύκολα από έναν εργοδότη. Η θετική ψυχολογία βοηθάει το γάμο. Η θετική ψυχολογία φυσικά περισσότερο απ' όλα βοηθάει την τόνωση της υγείας μας. Πολύ βοηθάει η ψυχολογία, μάλιστα μακροχρόνιες έρευνες έχουν δείξει ότι άτομα τα οποία πενθούσαν καταφέραν πιο γρήγορα, εντάσσοντας τη θετική ψυχολογία στη ζωή τους, καταφέραν πιο γρήγορα να ξεπεράσουν το πένθος τους. Πώς μπορούμε να βιώσουμε θετικά συναισθήματα? Μέσω του εστιασμού, της βίωσης, της αφήγησης μιας όμορφης ιστορίας, της αφήγησης ενός όμορφου κομματιού από τη ζωή μας, του μοιράσματος και με διάφορες τεχνικές μέσα από τις οποίες μπορούμε να ενισχύσουμε την θετικότητά μας. Φυσικά η θετική ψυχολογία μας βοηθάει και στην κοινωνικοποίηση, μας φέρνει πιο κοντά στους ανθρώπους και στην απόλαυση, έτσι. Μέσα σε όλα αυτά, στη θετική ψυχολογία, μπορούμε να εντάξουμε και το θέμα του γέλιου. Έρευνες έχουν δείξει ότι το γέλιο με οποιαδήποτε μορφή και αν εκδηλώνεται έχει τα ίδια ευεργετικά ωφέλη για τον οργανισμό. Έτσι, το 1995 στους νεότερους πανταχρόνους, γιατί έρευνες υπάρχουν και από μετά το Μεσοπόλεμο, βρέθηκε ένας Ινδός γιατρός, ο Μαντάν Κατάρι, ο οποίος ξεκίνησε ένα κλαμπ γέλιου στην Ινδία και άρχισε να κάνει ανέκδοτα, χιούμορ και όλα τα σχετικά με μια ομάδα ανθρώπων έτσι όπως είμαστε εδώ σήμερα. Όμως αυτό δεν προχωρούσε μετά από ένα σημείο και πέρα, διότι αυτό οδήγησε σε μεγάλη οικειότητα και τα ανέκδοτα οδηγήσαν σε έναν σεξισμό. Πήρε λίγο το χρόνο του, συνεργάστηκε με την γυναίκα του, η οποία είναι δασκάλα γιόγκα, πήρε τις αναπνοές, τις διαγραμματικές αναπνοές από τη γιόγκα, πήρε κάποια θεατρικά στοιχεία, πήρε κάποια θεατρικά παιχνίδια και είδε και τις έρευνες που λένε ότι το γέλιο, ότι με οποιαδήποτε μορφή και αν εκδηλώνεται, έχει τα ίδια ωφέλη για τον οργανισμό, αλλά δεν χρειάζεται απαραίτητα να έχουμε χιούμορ ή κάποια μορφή ανέκδοτα. Και έτσι άρχισε να δημιούργησε μια πλειάδα ασκήσεων, μάλλον λίγες ασκήσεις αρχικά, και με τις ασκήσεις εφάρμοσε πάνω στις ασκήσεις το γέλιο. Άρα μιλάμε για γέλιο χωρίς λόγο, το οποίο αυτό
σταδιακά στην αρχή μπορεί να φαίνεται ότι είναι μη φυσικό, σε συνεργασία με τις αναπνοές και τις εμψυχωτικές δηλώσεις που προσέθεσε αργότερα ο Σεμπάστιαν Οντζέντρι, η οποία αναβάθμισε την εκπαίδευση. Ο Σεμπάστιαν Οντζέντρι είναι ο δάσκαλός μου, ο οποίος δημιούργησε την ευεξία του γέλιου. Μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία μπορούμε να αποκτήσουμε θετική ψυχολογία, δηλαδή μέσω των σωστών διαδραματικών αναπνοών, ασκήσεων γέλιου, εμψυχωτικών δηλώσεων και ασκήσεων χαλάρωσης. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί τώρα το γέλιο λοιπόν? Το γέλιο, με βάση τις έρευνες που έχουν γίνει, έχει αναγνωριστεί ως μια θεμιτή μορφή προληπτικής στάσης ζωής, καθώς και ως συμπληρωματική επιλογή σε άλλες καθιερωμένες θεραπευτικές τεχνικές. Άρα μπορούμε να πούμε ότι είναι μια συμπληρωματική μέθοδος θεραπείας. Έχει αναγνωριστεί ως ένα ισχυρό εργαλείο για τη γενική περίθαλψη ασθενών, για την φροντίδα των ηλικιωμένων, για την κατοίκον φροντίδα, για την παρηγορητική και την ανακουφιστική φροντίδα ασθενών σε ξενώνες, για ανθρώπους που βρίσκονται σε εντατική θεραπεία και σε ασθενείς τελικού σταδίου. Έχει εφαρμοστεί σε περιπτώσεις συστήματα ογκολογίας, ψυχιατρικής, αποκατάστασης, φυσικά για την αντιμετώπιση της κατάθλιψης, πρώτα απ' όλα, για τον πόνο, και πανεπιστημιακές μελέτες έχουν δείξει το σκόπιμο γέλιο είναι μια ρεαλιστική, αειφόρος και γενικευμένη παρέμβαση που ενισχύει το ηθικό, την ανθεκτικότητα και τα προσωπικά, πιστεύω, αποτελεσματικότητα των εργαζομένων. Αυτό με βάση κάποιες πανεπιστημιακές μελέτες των Beckman, Redger et Young. Στην πορεία άλλες μελέτες έδειξαν ότι το γέλιο συμβάλλει στη μείωση. Αυτές οι έρευνες φυσικά έχουν γίνει στην Αμερική, ακόμα στην Ευρώπη δεν υπάρχουν κάποιες αντίστοιχες έρευνες, έτσι, και πριν από κάποια χρόνια. Παρ' όλα αυτά, οι έρευνες δείχνουν ότι χρησιμοποιώντας το γέλιο, τα συναισθήματα αρνητικά έχουν μια μείωση κατά 27%. Τα επίπεδα κορτιζόλης μειώνονται κατά 28%, όπως μειώνεται και το υποκειμονικό στρες, το ονομάζω υποκειμονικό γιατί είναι για τον κάθε ένα ξεχωριστό στρες, κατά 11%. Την ίδια στιγμή που μειώνονται τα αρνητικά συναισθήματα, τα επίπεδα κορτιζόλης και το υποκειμονικό στρες, έχουμε αύξηση των θετικών συναισθημάτων κατά 17%. Και αυτό μας υποδεικνύει μια πολύ σημαντική βελτίωση της συναισθηματικής νοημοσύνης. Οι συμμετέχοντες που συμμετείχαν σε μια μελέτη του Πανεπιστημίου Ντέκιν ανέφεραν αυξημένη εργασιακή ικανοποίηση και ευεξία περιβάλλοντος εργασίας κατά την ολοκλήρωση του προγράμματος, ακόμα και μετά το πέρας των συνεδριών. Δηλαδή, ολοκληρώθηκε το πρόγραμμα των συνεδριών και τα αποτελέσματα συνεχίσαν και να υπάρχουν. Γενική ικανοποίηση από τη ζωή κατά 11%, ευεξία 5%, η διάθεση κατά 5,5%, αυτοεκτίμηση 9%, αύξηση στην αισιοδοξία, πάλι μείωση στρες, μείωση άγχους, ευεξία στο περιβάλλον εργασίας κατά 1,5%. Επίσης, επιχειρηματικές μελέτες έχουν δείξει ότι αν μπορείτε να αυξήσετε το θετικό επίπεδο κάποιου στο παρόν, τότε ο εγκέφαλός του βιώνει ένα πλεονέκτημα ευτυχίας. Και έτσι αποδίδει πολύ καλύτερα σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή σε αυτό το επίπεδο της ευτυχίας, από ότι όταν βρίσκεται σε ένα αρνητικό, ουδέτερο ή αγχωμένο επίπεδο. Η νοημοσύνη, η δημιουργικότητα και τα επίπεδα ενέργειας ανεβαίνουν και κάθε επιχειρηματική έκβαση βελτιώνεται. Ο εγκέφαλος σε θετικό επίπεδο είναι κατά 31% πιο παραγωγικός από ό,τι σε αρνητικό, ουδέτερο ή αγχωμένο επίπεδο. Δηλαδή έχουμε 31% αύξηση είναι πιο στην παραγωγή του εγκεφάλου. Στην παραγωγή του εγκεφάλου, ναι. Ωραία, ναι. Σωστά το είπα. Επιπλέον, για όσους ασχολούνται με τις πωλήσεις, έχουμε σχεδόν 40%, 37% συγκεκριμένα, βελτίωση στο θέμα των πωλήσεων. Στην πλουσιακή ικανότητα. Ενώ οι γιατροί είναι κατά 19% ταχύτεροι και πιο ακριβείς στο να καταλήξουν σε μια σωστή διάγνωση.
Αυτό τα κάνει το γέλιο, που ουσιαστικά το γέλιο τι είναι? Το εργαλείο για να αποκτήσουμε θετική ψυχολογία. Είναι ένα από τα εργαλεία που μας βοηθάει στο να αποκτήσουμε θετική ψυχολογία. Ένας από τους καλούς λόγους για τους οποίους συμβαίνει αυτό είναι η ντοπαμίνη, η οποία πλημμυρίζει το σύστημά μας όταν είμαστε θετικοί, η οποία έχει δύο λειτουργίες. Δεν μας κάνει μόνο πιο ευτυχισμένους, αλλά ταυτόχρονα ενεργοποιεί και όλα τα κέντρα εκμάθησης στον εγκέφαλό μας, επιτρέποντάς μας να προσαρμοστούμε στον κόσμο με έναν διαφορετικό τρόπο. Αρχίζουμε δηλαδή να αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο με έναν διαφορετικό τρόπο. Το γέλιο λοιπόν βοηθάει και στην αποτάφτιση από ό,τι μας συμβαίνει και μας βοηθάει στο να εστιάσουμε σε κάτι όμορφο ή να δούμε εμείς την ομορφιά μέσα σε αυτό το αντικειμενικά άσχημο που μπορεί να. Και ολοκληρώνοντας, να μιλήσουμε λίγο για τα ωφέλη της γελοθεραπείας. Η γελοθεραπεία είπαμε ότι είναι μια αξιόπιστη πρόταση στάσης ζωής και προληπτικής ιατρικής. Έχουμε εδώ και το κοινό το οποίο χαμογελάει έτσι και τα σχετικά και συμμετέχει διαδραστικό. Ποια είναι τα ωφέλη? Έχουμε 5 κατηγορίες ωφελών. Έχουμε τα φυσιολογικά ωφέλη. Το γέλιο είναι ένας θεραπευτικός σύμμαχος στην ίαση και μια πολύτιμη μορφή προληπτικής και συμπληρωματικής ιατρικής, όπως είπαμε και πάλι πριν από λίγο. Έχουμε τα ψυχικά ωφέλη. Το γέλιο διαχέει όλο το κακό άγχος, ενισχύει τις δεξιότητες επίλυσης των προβλημάτων και δημιουργεί μια νέα προοπτική. Τα συναισθηματικά ωφέλη. Το γέλιο ανεβάζει την διάθεση και δρά κατά των συμπτωμάτων της κατάθλιψης. Τα κοινωνικά ωφέλη φυσικά, το γέλιο ενισχύει την καλύτερη επικοινωνία και βελτιώνει τη συνεργασία και την ενσυναίσθηση μεταξύ των ανθρώπων. Και κάπου εδώ είπα 5 κατηγορίες. Κάτι έχω ξεχάσει εδώ πέρα. Πάρα πολύ ναι, τώρα γενικά έχει κοπεί από το PowerPoint. Η 5η κατηγορία είναι τα πνευματικά ωφέλη. Το γέλιο μας συνδέει με τον ανώτερο δημιουργό. Με το ανώτερό μας είναι. Άρα έχουμε φυσιολογικά ωφέλη, ψυχολογικά ωφέλη, κοινωνικά ωφέλη, πνευματικά ωφέλη και πάντα ξεχνάω ένα, δεν πειράζει. Για να μπορείς να γελάς. Και να μπορώ να γελάω. Μπορούμε να πούμε ότι το γέλιο είναι μια ολιστική μέθοδος θεραπείας. Έτσι ασχολείται με το πνεύμα, με το σώμα, με την ψυχή, με το όλο και το γέλιο, κλείνοντας, είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο το οποίο μπορεί να μας οδηγήσει στο να σκεφτόμαστε θετικά, στο να πράττουμε θετικά, να δρούμε θετικά και να φιλτράρουμε τον κόσμο με ένα θετικό τρόπο. Γι' αυτό χαμογελάτε, όπως έλεγε και μια εκπομπή παλιά, χαμογελάτε είναι μεταδοτικό και το γέλιο και η χαρά είναι η οδηγή στην ζωή μας. Πάμε και κάνουμε κομματάκια από τέτοιο.